πρωτάθλημα ξεκίνησε με τον αγώνα στη Χαλκίδα. Κανονικά δεν θα έπρεπε να τρέξω, γιατί πέρυσι είχα δύο σοβαρούς τραυματισμούς. Από αυτούς που τρέχω μαζί, εντάξει, φέτος είχαμε μάχη με τον Παπίλα, αν και εγώ δεν ήμουν 100% έτοιμος. Η χρονιά ξεκίνησε λίγο στραβά, γιατί είχα μείνει από μοτοσυκλέτα, δεν είχα κάνει πολλή προπόνηση. Έχασα κάποιους βαθμούς στον πρώτο αγώνα στη Χαλκίδα. Δούλεψα σκληρά, αγωνίστηκα μέχρι τα μισά που κλείνει το πρωτάθλημα. Είχα φτάσει σε 7 βαθμούς από τον Δημήτρη τον Κοντολέτα. Ο Μάνολης ο κριτικός πάει καλά. Ο Αρβανίτης έκανε την έκπληξη στη Μεγαλόπολη και στο Λιτόχωρο, πήγε πολύ καλά. Του χρόνου είναι μια καινούρια χρονιά, οπότε δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Κέρδισα το πρώτο σκέλος, πάμε για το δεύτερο και βλέπω ότι πάμε για το πρωτάθλημα. Έτσι ήταν η χρονιά μου. Τέλεια. Είμαι Παναγιώτης Κουζής, κατηγορία με ξένα, τον Αλής Ελλάδας το 2012. Εντάξει, εγώ προσπάθησα να κρατήσω ένα αίτητο φέτος που πήρε ένα σκέλος στο Δημήτρη Ευαγγελάκου στη Μεγαλόπολη. Δεν υπάρχουν καλές και στιγμές, πάνω απ' όλα διασκεδάζουμε. Γιώργο,